Του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, στέφεται η του Θεού Νικολέτα, τον δούλο του Θεού Γεώργιον, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, στέφεται η του Θεού Νικολέτα, τον δούλο του Θεού Γεώργιον, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, στέφεται η του Θεού Νικολέτα, τον δούλο του Θεού Γεώργιον, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή, Στεφάνος ον αυτού. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή, Στεφάνος ον αυτού. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή, Στεφάνος ον αυτού. Πρόσωπον ελεύθερα και πάλι λάθος Στεφάνος, ανήκτα τη βίος διεξένος αγγέλικος αυτόν το Θεό, προς ελεσίους επιστολής, άνθρωπο του αγάπητος μας. Αδελφοί, ευχαριστείτε Πατρί υπερθάμενα όνομα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, Θεό και Πατρί, που δεσμόν διάκριτες υπόκριτους του, και γυναίκες συντήσαν τάξη από τάξη Θεός του Κυρίου, ότι ο Άγιος και καλή την κοινή του Χριστός και Πανιάς Εκκλησίας, και αυτός εστί σωτήρι του σώματος, καλώς πρέκτης και υπογράφει του Χριστόφωτος, και οι γυναίκες συντήσαν τάξη και πάτη, οι άντρες αγαπάτε τις γυναίκες έχουν Χριστός και Χριστός και κάψει την Εκκλησία, και αυτόν παρέχει την υπερακτήση να απαναγιάσει και να είσαι στο λόγο του ίδιου και στην ρήμα. Η Αγαρακτησία είναι από έργος στην Εκκλησία. Διέφουσας και αμερικίνας στην οικονομίου, αλήνα η Αγία και άποδος, ούτως ο Χριστιανός αγαπάντας έφερε γυναίκας, ώστε αυτόν σώματα, ο αγαπών την εαυτή γυναίκα, εαυτόν αγαπά, δίστρεπονται την εαυτή σου την εκκλησίσε, αλλά εκτρέπει και κάποιην αυτού, δώσω και ο Κύριος στην Εκκλησία, και έγιες με τους όρους αυτού, εξαρτός αυτού και εκτρός λέγωμα, αντίθετος του καθαρίσει άνθρωπος ο πατέρα του την μητέρα, και που σχοληθήστε προς τη γυναίκα αυτού, και έσονται οι δίκονοι σαν καμία, το μυστήριο του το μεγαλέστη, εγώ θα λέγω εις Χριστόν και εις την Εκκλησία, μην και εμείς η καθένα ένεσος, την εαυτό γυναίκα, τους αγαπάτως αυτόν. Η δε γυνή, να μου πείτε τον άνθρωπο. Ούσαμε και καταναγάκια, όλα τα παιδιά live, θα δείξετε χώρο για να δώσουν τα εισαγγελία, παιδιά, ανοίξτε. Ανοίξτε, κυρία. Δεν χρειάζεται. Σοφία, οποία ακούσαμε του Αγίου Ευαγγελίου, η βάση σου. Δόξα σε Κύριε, δόξα σε και η μικρή σου εκεί, η δεύτερη σου στη μαθητέα στον γάμο, και η στερήσεως σου λέγει η σου προς αυτόν, μην ουκρέμουν σου μη, λέγει αυτή ο Ιησούς, η εμίκρησης είναι, που ποεί την ώρα μου, ήσαν δε εκεί οι δρύελοι του εξηγήματα των καρπών των Ιουδαίων, μπορούσαν να την κάτω εκείς, λέγει αυτή ο Ιησούς, και εμείς τα συνδιασίδαντος, και γέμισαν αυτά σε ως άλλο, και λέγει αυτής, αντλήσατε την και φέρετε το κύριο, και είδεκα, ώστε γέσουν ο κύκλος, του είδων ίνων θεημένων, και ο κύριος Πανεστήνης, και διάγωνος και σύμφωντος ο είδων, που είναι την πιο αντλήτως και λέγει αυτό, μας άνθρωπος πρώτο του κανονίου πήθηση, και όταν με πιστώσει, τότε δεν αλλάξω, σύνδετε τυρικά στην κανονίου μοσάτη, ταύτην επίσης να δώσει μόνο Ιησούς, και θανάτης Γαλιλαίας, και
δόξα να πει και πίσω σε αυτόν, τη μαθητέα αυτού. Δόξα εσύ, Κύριε, δόξα εσύ. Ελέησον ημάς ο Θεός εκ των μεγαλειών, ο Θεός αυτόν και ελέησον. Την ενότητα της φύσης του δικαιώνει το Αγίου Θέματος ετήσαμενη, εαυτούς και αγίους και πάσα τη ζωή. Χριστό το Θεό, να Θεόν Πατέρα και λέγει, Πάτερ ημώνο εν της ουρανής αείς το όνομά σου, εν το βασιλείο σου, εν το θρυμά σου, όπως τον αναμόνι της γης. Τον άνθρωπο λοιπόν τον Υιού σου δώσει εσύ, και άψε με το κλίματα ημώνος και της αδείας του λέδης ημών. Και μίσουν επί σημάς της πειρασμού,